κόκκινα φεγγάρια. In cult we trust. Είμαστε εδώ με την Μπεμπεδούλα και με τον φίλο μου τον Αλεξάνδρο, μια και η Μπεμπέ αυτή ανήκει και αυτή στη συλλογή του. Θα έλεγα ότι αυτό το μηχανάκι, Αλέξανδρε, και η Βέσπα σου είναι τα χρηστικά σου μηχανάκια. Ναι, γι' αυτό εξάλλου ήταν και ο λόγος που έψαχνα να το πάρω, έψαχνα να το βρω για να το αγοράσω. Κυκλοφοράς κανονικά με αυτό το μηχανάκι. Ναι. Κανονικά, δεν έχεις κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα και μπορεί να κυκλοφοράει είτε είναι εντός πόλης είτε εκτός πόλης. Ωραία η Βέσπα, καλή η Βέσπα, πάρα πολύ καλή εντός πόλης. Εκτός πόλης, δύσκολο για μένα. Δεν προβληματίζει και εντός πόλης το παιδί. Καθόλου. Είναι μηχανάκι ωραίο. Το μεταξύ, ωραίο το μποξεράκι για την εποχή του. Παίρνει εύκολα μπροστά. Είναι πολύ εύκολα. Σε ταλαιπωρεί καθόλου το πρωί. Όχι, ποτέ. Ποτέ ως τώρα. Με τα φρένα του είσαι εντάξει στον δρόμο σήμερα. Μιλάμε για το 2020. Είσαι εντάξει με τα φρένα του στον δρόμο. Καλά. Αξιοπρέπεια, δεν θα σκοτωθείς κιόλας, έτσι. Με τα λογάκια του που δεν είναι πάνω από 30, είσαι εντάξει στον δρόμο. Δεν με νοιάζει. Ταιριάζουν με τα φρένα τα λογάκια. Ναι, ταιριάζουν. Είναι type quality. Ανταλλακτικά έχεις, άμα χρειαστείς. Ανταλλακτικά έχω και επειδή είναι όλες οι BMW από αυτά που γνώριζε, αυτό και ένας που το πήρα είναι ότι μια BMW πάντα βρίσκεις κάτι. Ναι, δεν έχω πρόβλημα με τα ανταλλακτικά έως σήμερα. Λοιπόν, ωραία ρε Αλέξανδρε, ωραίο και χρηστικό το μηχανάκι. Εσύ τώρα γιατί δεν επέλεξες, ας πούμε, ένα άλλο χρηστικό μηχανάκι, μια 250 PV, μια Horex, ας πούμε, παλιά, ένα Ιαπωνέζικο τετρακύλινδρο παλιό, αλλά προτίμησες το Boxer, αυτό το PV, το 50. Επειδή είναι, κατά τη δικιά μου γνώμη, ίσως το πιο κλασικό το PV. Ναι, μεν υπάρχουν πολλά χιλιάδες PV παραγωγή, όμως ένα PV δεν είναι πάντα ένα PV. Δηλαδή είχα μεγαλώσει, είχα στο μυαλό μου μια κλασική μηχανή μαύρη, πήγε το μυαλό μου στην PV. Δεν πήγε σαν μηχανή. Ωραία. Πες μου σε παρακαλώ, πώς την απόκτησες τελικά, πού τη βρήκες, πώς την πήρες? Μέσω το CarGR στις μοτοσυκλέτες. Ωραία, το CarGR τα έχεις πάρει, έτσι. Ναι. Όχι όλα. Έχω και άλλα πράγματα τα οποία είναι μέσω φίλων. Από το CarGR ήταν από κάποιον ο οποίος την είχε στην Ξάνθη, το οποίο όταν πήγε στην Ξάνθη για πώς θα γινόταν το τεστ. Κάποιος συνάδελφός μου με το θέμα της ξυλίας συνάδελφός μου ήταν από την Ξάνθη και πήγε ο ίδιος, την έκανε το test drive, τη δοκίμασε, μου είπε αυτό που κατάλαβε. Ήταν φτιαγμένη η μηχανή ή εσύ την έφτιαξες? Ήταν σχεδόν ολοκληρωμένη όπως είναι τώρα. Εγώ το μόνο που έκανα μετά, ένα service, επειδή ο προηγούμενος την είχε αφήσει σε ακινησία περίπου 3-4 χρόνια, έκανα ένα απαραίτητο service και κάτι μικρορυθμίσεις εδώ στα Χανιά. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος, να σας πω εσάς ότι είναι προσωπικός μου φίλος. Μαζί κάνουμε και τον Garage Days κάθε χρόνο, στο δικό του χώρο. Είναι ένας φίλος του παλιού γενικά, ένας μεγάλος φίλος των Garage. Δεν είναι σαν και εμένα φανατικός της μοτοσυκλέτας, είναι και της μοτοσυκλέτας. Εγώ τον ευχαριστώ για άλλη μια φορά που μας έδωσε τη μηχανή του να την παρουσιάσουμε σε όλους εσάς. Αλέξανδρε, σε ευχαριστώ αδερφέ πάρα πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ που για άλλη μια φορά ήρθες εδώ στο χώρο μας και θα τα ξαναπούμε και στα επόμενα γκαράζ και στις επόμενες παρουσιάσεις. Ξέρεις, εγώ έχω πρόβλημα με τη Γεωργία. Με τη Γεωργία. Ναι, εγώ τώρα θα φύγω και θα αφήσω τη Γεωργία να έρθει, γιατί μου είπε άμα δεν με αφήσεις να κάνω αποφώνηση στο Garage Episode θα σε λιώσω. Πολύ ευχαρίστω να έρθει. Οπότε... Ναι. Και εσύ δεν τη δύναμη να σε λιώσει. Οφείλω να πω ότι είναι ένας βρώμος. Το βλέπεις έτσι, το βλέπεις πως κακό περνάει εγώ. Λοιπόν, γι' αυτό λοιπόν διαμαρτύρομαι. Όρθια διαμαρτυρία.
Ωραία. Τέλος πάντων, this is Γεωργία. Δεν το λέμε αυτό, είναι garage episode. Δεν τα λέμε εδώ στο garage. Να διαμαρτυρηθώ και εγώ μαζί σου. Διαμαρτυρήσου. Διαμαρτυρηθείτε, παιδιά. Παράσταση. Θα πάω να διαμαρτυρηθώ Έτσι κι εγώ. κάτσεις και στην Θα πάω να πλάτη. διαμαρτυρηθώ κι εγώ. Φύγε, δεν χώρας. Διαμαρτυρόμαστε! Και εσύ. Άντε και εσύ.